Ένας άνθρωπος που κάποτε υπηρετούσε μέσα στα ανάκτορα του αυτοκράτορα, κατέληξε να ζει σε μια φτωχική σκήτη της ερήμου. Ύστερα από 25 ολόκληρα χρόνια σκληρής άσκησης, απέκτησε το χάρισμα της διάκρισης και η φήμη του απλώθηκε σε πολλούς τόπους. Όταν ο άνθρωπος αυτός πρωτοεγκαταστάθηκε στη σκήτη, ο προϊστάμενος πρόσεξε αμέσως πόσο αδύναμο ήταν το σώμα του και πόσο το είχαν φθείρει οι κόποι. Έμαθε ακόμη ότι ο νέος αδελφός είχε ζήσει παλιότερα μέσα στην πολυτέλεια και τη λάμψη των παλατιών. Γι' αυτόν τον λόγο φρόντιζε να τον στηρίζει με προσοχή, σύνεση και πολλή διακριτικότητα. Κάθε τι καλό που οι πιστοί αφιέρωναν στη σκήτη, ο προϊστάμενος το έστελνε ήσυχα και κρυφά σε εκείνον. Ο πρώην ναυλικός δεν εγκατέλειψε ποτέ τον πνευματικό του αγώνα εξαιτίας της σωματικής του αδυναμίας. Αντίθετα, έμεινε σταθερός στην προσευχή και στην υπακοή για 2,5 ολόκληρες δεκαετίες μέσα στην έρημο. Μέσα από αυτή τη μακρόχρονη υπομονή, ο Θεός τον χαρίτωσε με βαθιά πνευματική όραση. Άρχισε σιγά σιγά να διακρίνει με σαφήνεια τους κρυφούς λογισμούς και να καθοδηγεί με σύνεση όσους κατέφευγαν σε εκείνον. Έτσι το όνομά του έγινε ξακουστό ανάμεσα σε πολλούς μοναχούς της Αιγύπτου, αλλά και πέρα από τα όρια της ερήμου της. Ανάμεσα σε εκείνους που άκουσαν για τη μεγάλη φήμη του, ήταν και κάποιος μοναχός από την Αίγυπτο. Ξεκίνησε λοιπόν τον δρόμο προς τη σκήτη, με ζωηρό πόθο να γνωρίσει τον ξακουστό αυτόν γέροντα. Όταν τέλος έφτασε, οι δυο τους αντάλλαξαν τον αδελφικό ασπασμό μέσα σε βαθιά ειρήνη και χαρά. Στάθηκαν πρώτα οι δυο τους μαζί σε προσευχή και ύστερα κάθισαν ήσυχα για να μιλήσουν μεταξύ τους. Καθώς όμως κοιτούσε γύρω του στο κελί, ο επισκέπτης παρατήρησε κάτι που τον ξάφνιασε βαθιά. Είδε ότι ο Αβάς φορούσε μαλακά ρούχα και είχε στα πόδια του αναπαυτικά σανδάλια. Μέσα στο φτωχικό κελί υπήρχε ακόμη ένα στροσίδι, μια προβιά και ένα μικρό μαξιλάρι για την ξεκούρασή του. Όλα τούτα έμοιαζαν εντελώς αντίθετα με τη σκληρή και αυστηρή ασκητική ζωή της ερήμου. Ο Αιγύπτιος συνήθιζε στερήσεις πολύ πιο βαριές και σκληρές μέσα στο δικό του ασκητήριο. Γι' αυτό η εικόνα της φαινομενικής άνεσης τον σκανδάλισε βαθιά μέσα στην καρδιά του. Δεν μπορούσε με κανέναν τρόπο να καταλάβει πώς ένας τόσο ξακουστός γέροντας ζούσε με τέτοια απαλότητα. Η αμφιβολία φόλιασε σιγά σιγά μέσα του και θόλωσε όλον τον σεβασμό που είχε φέρει μαζί του στον μακρύ δρόμο. Ο διακριτικός γέροντας κατάλαβε αμέσως τον κρυφό σκανδαλισμό που είχε φωλιάσει στην καρδιά του επισκέπτη του. Δεν θύμωσε καθόλου, αλλά σκέφτηκε με σύνεση με ποιον τρόπο θα ωφελούσε πνευματικά τον αδελφό. Φώναξε τότε εκείνον που τον υπηρετούσε και του ζήτησε να μαγειρέψει φαγητό για χάρη του ξένου. Ο αδελφός βγήκε αμέσως έξω, βρήκε λίγα χόρτα στον κήπο και τα έβρασε με προσοχή για το γεύμα τους. Ο Αβάς πρόσθεσε στο τραπέζι και λίγο κρασί, που κρατούσε μονάχα για την ασθένειά του. Κάθισαν λοιπόν οι δυο τους μαζί. Έφαγαν με απλότητα και ήπιαν χωρίς καμιά υπερβολή. Όταν έπεσε το βράδυ, είπαν μαζί 12 ψαλμούς και ύστερα παραδόθηκαν ήσυχοι και ειρηνικοί στον ύπνο τους. Το πρωί σηκώθηκαν ξανά νωρίς και ψαλμόδησαν με κατάνοιξη άλλους 12 ψαλμούς προς δόξα του Θεού. Καθώς ξημέρωνε, ο επισκέπτης ετοιμάστηκε να φύγει με την καρδιά του ακόμη βαριά
γιατί η αμφιβολία τον σκοτίνιαζε. Ο σκανδαλισμός για την καλοπέραση του γέροντα δεν είχε φύγει διόλου από μέσα του. Ο Αββάς όμως ήθελε με κάθε τρόπο να τον στηρίξει και να τον βοηθήσει πνευματικά. Άρχισε λοιπόν να τον ρωτά για την προηγούμενη ζωή του και έτσι ξεκίνησε ένας απρόσμενος διάλογος. Ο γέροντας ρώτησε πρώτα τον επισκέπτη από ποια χώρα και από ποια πόλη καταγόταν αρχικά. Εκείνος απάντησε ότι καταγόταν από την Αίγυπτο και ότι δεν μεγάλωσε σε πόλη, αλλά σε ένα μικρό και φτωχικό χωριό. Στο ερώτημα για το επάγγελμά του, είπε με κάθε απλότητα ότι φύλαγε άλλοτε τα κτήματα σαν φτωχός αγρότης. Ο Αββάς θέλησε ακόμη να μάθει πού κοιμόταν τότε, μέσα στις δύσκολες εκείνες μέρες της δουλειάς. Ο μοναχός ομολόγησε ότι ξάπλωνε στα χωράφια, κάτω στο χώμα, χωρίς να έχει κανένα στρώμα. Ρωτήθηκε ύστερα αν είχε φαγητό και κρασί, καθώς δούλευε σκληρά μέσα στα κτήματα. Απάντησε ότι έτρωγε λίγα παξιμάδια ή κάποτε λίγο παστό κρέας όταν έβρισκε και έπινε μόνο νερό. Στο τέλος, ο γέροντας τον ρώτησε αν υπήρχαν καθόλου λουτρά στο φτωχικό του χωριό. Ο επισκέπτης παραδέχτηκε ότι πλένονταν μόνο πότε-πότε μέσα στα κρύα νερά του ποταμού. Έτσι, μέσα από αυτόν τον απλό διάλογο, φανερώθηκαν σιγά-σιγά όλες οι παλιές ταλαιπωρίες του. Ο διακριτικός γέροντας τον οδήγησε με σοφία και πραότητα να θυμηθεί τη σκληρότητα της προηγούμενης ζωής του. Όταν τελείωσαν αυτές οι ερωτήσεις, ήρθε επιτέλους η ώρα να μιλήσει ο Αββάς για τον εαυτό του. Ο γέροντας αποκάλυψε τότε ότι καταγόταν από την κοσμοκράτηρα Ρώμη και υπηρετούσε σε μεγάλο αξίωμα μέσα στα ανάκτορα. Στην πατρίδα του είχε αφήσει πίσω μέγαρα, θησαυρούς, ολόχρυσα κρεβάτια και πολυτελή στρώματα γεμάτα δόξα. Στη θέση όλων εκείνων του χάρισε ο καλός Θεός μόνο ένα φτωχικό στροσίδι και μια απλή προβιά. Τα πανάκριβα ρούχα του αντικαταστάθηκαν τώρα με αυτά τα ταπεινά και ευτελή που φορούσε στην έρημο. Όπου άλλοτε ξόδευε πολλά χρήματα σε πλούσια γεύματα, τώρα είχε λίγα χορταρικά και ελάχιστο κρασί. Αντί για τους πολλούς δούλους, ο Θεός κίνησε την καρδιά ενός μόνο αδελφού να τον διακονεί με αγάπη. Αντί να συχνάζει σε πολυτελή λουτρά, έχινε πια μονάχα λίγο νερό στα πόδια του που είχαν κουραστεί. Αντί να ακούει μουσικούς και κιθάρες, ψαλμόδισε ταπεινά μέσα στη νύχτα τους 12 ψαλμούς. Άκουσε ο επισκέπτης τα λόγια αυτά και δάκρυσε, καθώς ένιωσε μέσα του όλη την αλήθεια τους. Κατάλαβε ότι ο ίδιος, από τη μεγάλη ταλαιπωρία του κόσμου, είχε έρθει τελικά σε ανάπαυση. Ο γέροντας όμως, από τη δόξα και τον πλούτο, είχε κατεβεί θεληματικά στην ταπείνωση και τη φτώχεια. Έφυγε λοιπόν με μεγάλη ωφέλεια και έγινε φίλος του και τον επισκεπτόταν συχνά για να γεύεται την ευωδία του Αγίου Πνεύματος.